περπάτωσε ο μαλάκας. Εσύ ήσουν αματατζής που φάγε την κλωτσιά από τον Νίτζα? Δεν ήταν Νίτζα. Αγρότης ήταν. Το μαλάκα. Εκεί που ήμουν αφοσιωμένος στο έργο μου. Ψέκαζες τα μούτρα του κόσμου. Ναι. Εκεί που ήμουν αφοσιωμένος, νιώθω στην πλάτη μου ξαφνικά ένα πόνο. Λέω ο σφάχτης θα είναι από την δισκοπάθεια. Και λες καμιά δισκομπάλα θα μου πέταξαν. Όχι, δεν είπα τίποτα. Δεν πρόλαβα να πω κάτι. Έπεσα με τα μούτρα χάμω. Βλέπω ξαφνικά την άσφαλτο να έρχεται μέσα στα μούτρα μου. Σούρθηκα σαν το σκατό στη λεκάνη. Μπράβο στον Νίτζα. Δεν ήταν Νίτζα. Αγρότης ήταν. Το μαλάκα. Με πέταξε μπροστά στη Μεγάλη Βρετανία. Μα στη Μεγάλη Βρετανία. Ρεζίλη. Κοιτάγαν οι τουρίστες από πάνω. Τι θα λένε. Με αυτά κάνουμε ζημιά στον τουρισμό, να το ξέρετε. Πού το παίρνεις, μάνα μου, το μισό μνημόνιο? Έλα εδώ, μωρή. Τι ξεφτιλίκια είναι αυτά. Αν εξτροτενές ρε μάνα μου, can you explain? Άιστα μαγιά μου, σε να μου βγάλεις τα extensions. Βλέπω εδώ, στο Twitter της εκπομπής, στο Κάγκελο Ελληνοφρένεια. Και εκεί κάγκελο. Σταμάτα, θα χάσω το σειρμό των σκεψεών μου. Λέει ένα account, ο Αντρέας, Νάρα η κοπέλα. Ποια είσαι, μωρή? Λέγε πώς σε λένε. Γιατί αυτός εδώ σε λέει Νάρα? Άμα ρε μάνα μου. Κουβέντα να μη σ' ακούω. Μια άλλη ακολουθήτρια, η Αντριάννα PF, λέει: ελάτε ρε παιδιά, δεν μιλάμε έτσι στην Κύπρο οι νέοι. Γι' αυτό δεν σε καταλαβαίνω. Πρακτόρισα είσαι, μωρή. Με κώδικες μιλάς. Που στέλνεις μηνύματα, Κυπριοπούλα. Όχι ρε μάνα μου, είναι τούτον που νομίζεις. Ναι, καλά. Ο μπανάλ τύπος λέει: τούμπανο η Κυπρία η κορούα. Συμφωνώ. Και ο Τσάρλι Μπράουν μας παρακαλεί να σε ενημερώσουμε ότι το κόκκινο γυαλί και η προφορά σου τον κάνουν να τρέφει αγνά συναισθήματα για σένα. Να σε μαρκαλέψει θέλει. Τι δικαιώματα έδωσες, μωρή? Κομμένο το κόκκινο γυαλί. Τι έγινε, ρε φίλος? Με κυνηγάει ένας αγρότης. Από προχθές. Σαν να θέλει να με γαμίσει. Τι δανάλια είναι αυτή. Τι αγριάνθρωποι. 3 μέρες σε κυνηγάει. Ναι, μαλάκας. Από την Παρασκευή. 3 μέρες τρέχουμε. Και δεν πρόλαβα να πάω στο Σύνταγμα να διαλύσω και τα αντίσκηνά τους. Πλατεία Ταχρήρ κάνανε την ιστορική πλατεία. Εκεί έχει μιλήσει ένας Ανδρέας Παπανδρέου. Έχει τραγουδήσει ένας Άκης Ρουβάς. Οι μόλυναν με τα βρωμοτρακτέρ τους. Οι σύλλες για όλοι να χορέψουν την κεφαλή σου απάνω. Κι όλες τις απολυμάρες σου. Πού είναι κι οσές να τον κατασχεριάσω! Μα ποιο θέλετε, κύριε μου? Ένα μπάτσο μου ρε σκυλογαυγισμένη. Μου έριξε ένα δακρυγόνο στη μούρη ο σκύλος. Άμα τον επιάσω, θα τον εσκίσω σαν το ρίδι. Σαν τι? Σαν το κατσίκι παράωρε. Από εκεί πήγε. Από εκεί πήγε. Από πού? Από πού? Από εκεί. Από εκεί. Αν τον επιάσω θα ποχάνει. Θα τον εμακελέψω τον κερατά. Έλα, μπαλούρδα, βγες. Με σώσατε, με σώσατε. Παναγία μου, τι ήταν αυτός ο Ούγκανος. Θα μου έτραγε το λαρίγκι. Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Άγιο είσαι, Άγιο. Τι είναι αυτό, Ράμπο? Παναγία μου, ήρθαν οι Τούρκοι. Να μας πιάσουν και στην μισή Ελλάδα. Σκάστε βρε ζώα. Δεν είναι Τούρκοι, έχουν άλλα διακριτικά. Είναι από το ΝΑΤΟ. Πούντο. ΝΑΤΟ. Από το ΝΑΤΟ. Υποτίθεται ότι κάνουμε περιπολία για τους πρόσφυγες μόνο στα διεθνή ύδατα. Ύδατα είναι και αυτά. Αυτά είναι ύδατα πισίνας. Νιώθω ότι έχει κάνει μαλακία η κυβέρνησή σου. Άμα κάνουν περιπολία η νατοική στην Αττική, γύρευε τι έχει υπογράψει πάλι ο Αλέξης. Μίλησα με την υπηρεσία. Ψάχνουν για πρόσφυγες. Θα μείνουν όμως έξω από το κανάλι. Δεν θα αφήσω να μπουν μέσα. Μα τι λες, αυτοί έρχονται μέσα. Να περάσετε έξω. Δεν έχουμε πρόσφυγες εδώ πέρα. Εδώ μέσα είναι κανάλι. Επιτελούμε λειτουργία. Λειτουργήμα. Επιτελούμε λειτουργήμα. Έξω από το κανάλι μας. Σήμανε αδέρφια, η μεγάλη ώρα του γένους. Σε Θεό και σε πατρίδα σας ξορκίζω
Ή να νικήσουμε ή να πεθάνουμε κάτω από τη σημαία του Χριστού. Αυτή δεν είναι η σημαία του Χριστού. Και ο Παπαφλέσσας όμως έτσι θα λέει. Όχι και ΝΑΤΟ, το ίδιο συνδικάτο. Ο Παπανδρέου το λέει αυτό. Και τι πειράζει, τι μου το χαλάς. Έξω από το κανάλι μας. Έτσι. Να κλείνουν ένα-ένα τα θέματα. Ξεμπερδέψαμε με δάφτους. Τους καταργήσατε με ένα νόμο και ένα άρθρο. Φθηνά καρφί για τις προεκλογικές μας δεσμεύσεις. Τι κάνεις εκεί ρε φίλος? Μην κάνεις καμιά τρέλα. Τι κάνω. Ξεριζώνουν τα περιττά κουμπιά. Τι χρειάζονται 9 κουμπιά και το 0. 4 κουμπιά και καλά. Το 4, το 5, το 6 και το 7. Και γιατί αυτά και όχι το 1, το 2, το 3, το 4? Γιατί τα κανάλια που θα πάρουν άδεια, σε αυτά τα κουμπιά τα έχω. Και πού ξέρεις εσύ ποια κανάλια θα πάρουν άδεια? Δεν ξέρω. Έτσι το είπα. Αχα. Και τι θα βάλεις μάνα μου τώρα στη θέση των άδειων κουμπιών? Ή φακές ή στραγάλια. Ανάλογα τι χωράει. Με κοινά και μετάλλα βλέπω την επανάσταση να κοντοζυγώνει. Δεν πάει να κόψει τον Έλληνα μισθούς και συντάξεις. Μη του κλείσει την τηλεόραση, αυτό μπορεί να τον κάνει έξαλλο. Σας ακούω. Μπορεί να κλείνουμε μερικά κανάλια, αλλά δεν τους πήραμε για τους καναπέδες. Δεν είμαστε χαζοί. 실전 정모범으로 사격 방법과 요리들도 하나하나 가르쳐 주시며 Θα μας σκοτώσει ο τρελός. Φοβερό σημάδι, Το διέλυσε του Βάσου. Καταπληκτικός. Αν είμαστε στο Λούνα Πάρκ, θα έπρεπε να του δώσουμε αρκουδάκι. Τι αρκουδάκι βρε Ζων, κλείσε τηλεόραση, θα μας σκοτώσει. Γιατί μας πυροβολάτε, το έκαναμε ούτε που μας ξέρει. Θα μας πέρασε για Κορεάτες αντιφρονούντες. Ειρήνη, Ειρήνη, give peace a chance, give peace a chance. Γιατί είμαστε ασπρόμαυροι. Άρχισαν οι περικοπές. Και πριν πέσει μαύρο στα κανάλια, έπεσε σπρώμαυρο. Σιγά, μας κάνανε τη μούρη κρέας. Αν πάμε στην Αμερική, μπορούν να μας κάνουν πάλι έγχρωμους. Πώς έγινε η ταινία με τον Αντωνάκη και την κυρία Κουκοβίκου? Πάντως αν είναι να μας δώσουν παστέλ χρώματα που είναι και της μόδας. Τι παστέλ? Σκληρό ή μαλακό? Με σουσάμι, με φιστίκι? Με σουσάμι, που βοηθάει και τη στήση. Κάποιοι δεν έχουμε ανάγκη. Καλά, και τώρα θα πάμε να ξαναδούμε την ίδια ταινία έγχρωμη. Άλλο τελείωμα θα έχει. Πάντως είδατε, τα πρώτα σημάδια φάνηκαν. Με το ΣΥΡΙΖΑ έρχεται χρώμα στη μίζερη και ασπρόμαυρη ζωή μας. Δείτε. ΣΥΡΙΖΑ. Εκρύωσε ο Τσίπρας. Όχι καλέ. Οι ηγέτες δεν κρυώνουν. Επίσης ο Τσίπρας είναι λιοντάρι. Ζώδιο της φωτιάς. Με οροσκόπο καρκίνωμα, φαντάζομαι. Και τότε γιατί οι σόμπες? Πάνω που συνηθίσαμε με κλειστά καλοριφέρ, τώρα θα υδρώσουμε και μετά θα αρπάξουμε κρύωμα. Το κανάλι θα γίνει hot spot. Λογικό, τώρα που περισσεύουν 3-4 κανάλια, κάτι πρέπει να κάνουν και τα κανάλια. Και με σόμπες αλογών θα γίνουμε hot spot. Μπορεί ο Σαμαράς να έταζε δωρεάν Wi-Fi παντού, η αριστερά μας έκανε hot spot όμως. Ρε φίλος, είσαι σίγουρος ότι κατάλαβες τι είναι το hot spot? Να σας πω την αλήθεια, όχι. Αλλά για να το κάνει η κυβέρνησή μας, καλό θα είναι. Στην εκπομπή με ένα χαμόγελο, γιατί είναι και πρωινή ώρα, ένας φίλος στέλνει μήνυμα και λέει ρώτησε τον κύριο Μπαλούρδο, με τον Μπαλούρδο της Ελληνοφρένειας έχει συγγένεια? Καλέ, εγώ είμαι ο γνωστός, Μπαλούρδος, δημοσιογράφος ΜΑΤ. Ευχαριστώ που μου δίνετε το λόγο, κύριε Χατζηνικολάου, για να σας πω ότι η κυβέρνηση Τσίπρα είναι αριστερή. Βλέπω και από χιούμορ πάμε καλά. Καλό ξημέρωμα σας, ευχαριστούμε όλοι. Εμένα πάντως αρέσκει μου που δύο τόσο διαφορετικοί άνθρωποι προσπαθούν να σώσουν την Ελλάδα. Όπως και στον έρωτα. Ο ένας έχει βρει το άλλο το μισό. Μη συνεχίζεις, θα τον κάνω τον εμετό. Και τι μας νοιάζει μας τούτο? Έχω καταθέσει εκεί. Και εκεί. Πάνε οικονομίζουν, πάνε όλα. Τι τα ήθελα εγώ τα εξωτερικά? Μια χαρά τα είχα τα λεφτά ραμμένα στο στρώμα. Τι λέει ρε φίλος? Αριστερός πράγμα και είχες καταθέσει στην Deutsche Bank. Αυτά τα έχω από τότε που ήμουν δεξιός. Τα είχαμε βάλει μαζί με την Τώρα την Πακογιάννη. Μας είχε πει από τότε πως μόνο στη Γερμανία θα είναι ασφαλή τα λεφτά. Και τα βάλαμε όλοι μαζί εκεί.
Να στηρίξουμε τη Γερμανία. Να. Υπάρχει κάτι που μπορούμε να κάνουμε για να σώσουμε και τούτη την τραπεζά? Βλέπω να υπογράφουμε κανένα δυο μνημόνια ακόμα για την ανακεφαλαιοποίηση και της Deutsche Bank. Να τη σώσουμε. Γιατί να μην τη σώσουμε? Πώς σώσαμε τις ελληνικές τράπεζες? Να σώσουμε και τη γερμανική. Αυτή μας δανείζουν. Εγώ πάντως θα το πω σε όλους μου τους φίλους. Je suis Deutsche Bank. Θα φορούμε ουλιπέδιλα και άσπρες κλάτσες. Πολύ καλό. Έβγε. Αυτές τις δράσεις εμείς οι αριστεροί τις υποστηρίζουμε. 790% ελαστικό ήταν, να ξέρεις. Αυτό είναι τώρα δοκιμή. Εάν είναι καλό το προφυλακτικό. Ναι, είναι ένας όπως δοκιμής, ας πούμε, που το κάναμε εμείς. Εμπειρικά τώρα, είναι καλό το προφυλακτικό? Καλό μου φαίνεται. Μήπως θα σπάσει? Ή έβλεπε Woody Allen ή ετοιμάζεται για να κάνει εγχείρηση. Στημένο. Το ότι απλά είναι ηλίθιος γιατί δεν υπάρχει επιλογές. Μάλλον κάποιο λάθος έκανα τόσα χρόνια. Αν δεν υπήρχε η μελέτη, μόνο στην τσουτσούνα θα έβαζα προφυλακτικό. Ποιος ξέρει πόσα κουτσούβελα έχω σπείρει. Τώρα είμαι ασφαλής. Εγώ κρατάω το αν δεν υπήρχε μελέτη. Εγώ τα κουτσούβελα. Εγώ την τσουτσούνα. Μωρή νεράιδα. Βέβαια. Τι θα κράταγες εσύ?